Έλα, φρολαϊκό! Πάρτε λαχιά! Τέλεια, θα πάρω λαχείο. Μπα, πώς ήρθε έτσι ξαφνικά? Έχω τα γενέθλιά μου, είναι τυχερή περίοδος. Το ξέχασες, Χριστάκη? Όχι φυσικά. Έχετε μία στο 7. Μάλιστα, κύριε. Ορίστε. Αχ, τι ωραία! Να πάρω ένα λαχείο. Δώστε μου μία στο 7. Συγγνώμη, κύριε, αν το τελευταίο το πήρε ο κύριος. Θέλετε μία στο 8? Α, όχι, το 7 είναι το τυχερό μου νούμερο. Δεν μου λες, Μάρκο, το αγοράζουμε μαζί? Ναι, μα γιατί όχι? Θανάση, τι γίνεται, αυτοί θα γίνουν εκατομμυριούχοι και εμείς καθόμαστε με σταυρωμένα χέρια. Καιρός να δείξουμε το συλλογικό πνεύμα της πολυκατοικίας μας. Προτείνω να το αγοράσουμε το λαχείο όλοι μαζί. Και να είχαμε μια ελπίδα που λέει ο λόγος, πάει και αυτή. Έλα, φρολαϊκό! Πάρα πολύ καλά. Τι να κάνω, παιδί μου, είσαι. την ψυχή, δηλαδή. Γιατί είσαστε μαζεμένοι εδώ? Πέθανε κανείς? Χριστός και η μάνα του. Απλώς σαν γείτονες που είμαστε αποφασίσαμε να πάρουμε ένα λαχείο από κοινού. Και εμείς δηλαδή θα μείνουμε έξω από τα κέρδη? Αποστόλη, ξυλώσου. Μάλιστα, μητέρα. Κι εγώ θέλω να παίξω στο λαχείο. Ποιος θα το κρατήσει όμως το λαχείο? Θανάση! Εγώ θα το κρατήσω ως θεματοφύλακας των αρχών της πολυκατοικίας Σιγά μην τύχεις, το 3 έπρεπε να το πάρουμε. και ως άτομο Μη φεύγεις, υπεράνω περίμενε. υποψίας. Ευχαριστώ. Έλα, φρολαϊκό! Πάρτε λαχείο, έλα, φρολαϊκό! Τι να έπαθα? Ξέχασα τα γενέθλιά μου. Εγώ, όχι, δεν είναι αυτό που λέω. Χριστάκη, επέτειο ξεχνάς, γενέθλια ξεχνάς, χειρότερο και από παντρεμένοι καταντήσαμε. Μα δεν τα ξέχασα. Έλα, αφού σου έχω πάρει και δώρο. Αλήθεια? Τι? Δεν μπορώ να σου πω. Έλα, με έφτιαξε τώρα. Χριστό! Χριστό μου! Χριστάκι μου! Χριστό μου! Πώς το καλό το κεφάλι. Γύρισες, αγάπη μου! Πώς πήγε το γυμναστήριο? Σφίξαν οι τετρακέφαλοι. Τι κάνεις εκεί? Γενική καθαριότητα. Είπα λίγο να συμμαζέψω. Δεν πιστεύω να ψάχνεις για το δώρο σου. Το δώρο μου ψάχνω. Κάθε χρόνο το βρίσκω, είναι θέμα τιμής. Κάνε λίγο υπομονή. Σε 2 μέρες είναι τα γενέθλιά σου. Ούτε λεπτό. Με έχει πιάσει φαγούρα από την ταραχή. Δεν μπορώ να δεν το βρω, θα σκάσω. Πες μου, πού είναι? Θα περάσω το σπίτι από τη μηχανή του κύμα. Όλα στην ώρα τους. Εντάξει λοιπόν, και εγώ συνεχίζω να ψάχνω. Α, τώρα κατάλαβα. Δεν το έχεις πάρει? Το έχω πάρει εδώ και πάρα πολύ καιρό. Είναι ένα δώρο έκπληξη που θα σ' αρέσει πάρα πολύ. Καλά, δεν πειράζει. Δεν τρέχει τίποτα, μπορώ να περιμένω. Μάρκο, μακριά από το σάκο μου! Έλα τώρα, ιδίες. Φρε, καλώς το Μάρκο. Αποστόλη, σου έχει δώσει ο Χρήστος να φυλάς το δώρο μου? Εμένα? Όχι, δεν μου έχει δώσει τίποτα. Αποστόλη, είσαι κακός ψεύτης, γι' αυτό σε χώρισε η γυναίκα σου. Κατάλαβες, Περίμενε. Χρήστο μου, όταν εσύ πήγαινες, εγώ ερχόμουν. Αυτό είναι. Αλλά μην το πεις. Πώς δεν το είχα σκεφτεί? Τα κόκκινα λουστρίνια που είχαμε δει. Μην τα ανοίγεις, εσύ. Ξέρω εγώ στην άκρη λίγο. Δεν με κάνεις τρόπα, ρε. Μην αγχώνεσαι, βρε. Ξέρω εγώ. Λίγο, μωρέ. Πρωτότυπο δώρο, Πρέπει να είναι και ζεστές. Τι είναι αυτή η αηδία? Αν δεν τις θες, να τις κάνω δώρο στη μάνα μου. Και όλοι να λένε ένα σοφός. Χρόνια πολλά να τα κατοστήσεις. Τέρμα οι δικαιολογίες στο δώρο μου. Μισό λεπτό, πάω να δω αν είναι όλα έτοιμα. Πού πας να δεις το δρόμο? Αυτοκίνητο μου πήρες? Καλέ, τι κάνουμε εδώ έξω? Είπε ο Χρήστος 12 ώρα ακριβώς να είμαστε όλοι μαζεμένοι αυτό. Γιατί θα αυτοκτονήσει? Τι κάνουν όλοι αυτοί εκεί κάτω? Περίμενε λίγο και θα δεις. Αγαπητοί γείτονες, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν συνεπείς στο ραντεβού μας. Σας κάλεσα εδώ για να σας πω πως είμαι γκέι και πως ο Μάρκος είναι ο σύντροφός μου. Και γι' αυτό μας έβγαλε νυχτιάτικα έξω. Σιγά το νέο, λες και δεν το ξέραμε. Αυτοί θα παντρευτούν πιο γρήγορα από σένα. Δεν το πιστεύω. Το πιο σουρεαλιστικό Σάββατο της ζωής μου. Παράτα μας, ρε. Πολύ συγκινητικό αυτό που έκανες. Ναι, αν και τελικά το είχε καταλάβει όλος ο κόσμος. Έτσι πειράζει, σημασία έχει ότι το κατάλαβες εσύ. Το δώρο μου. Αυτό ήταν το δώρο σου. Καταξοδεύτηκες. Στον όροφο μένει, αν τα βράδια κοιμάται ή αν με περιμένει στην